Καλησπέρα σας, εδώ είμαστε και σήμερα Παρασκευή και 13. Thriller και έτσι, τώρα το είδα, ότι είναι Παρασκευή και 13 σήμερα. Πώς? Δεν σε πιάνω, δεν πειράζει. Τι λέει? Jason, εντάξει. Ξεκινάμε ώρα για μπλε, Λίμπερο 107,4, Παρασκευή και 13, 2018. Στο μικρόφωνο ο Γιώργος Ματζιούκης, απέναντί μου στη ρύμνη του ήχου Βασίλης Καβαδίας, στα δεξιά του ένας φίλος από τα παλιά. Φύγε να κάνω εκπομπή ρε, φύγε, θα τα πούμε στο διάλειμμα. Λοιπόν, χαιρετίσματα σε όλο τον κόσμο που μας ακούει, στους ακροατές μας, στους ακροάτριες μας, φυσικά στον κόσμο του Ηρακλή που είναι εδώ συντονισμένος για να ενημερωθεί για τα κιανόλευκα νέα, ποδόσφαιρο, μπάσκετ, βόλι, οτιδήποτε έχουμε στην επικαιρότητα το καταγράφουμε και σας το μεταφέρουμε παρέα με τον μεγάλο μας χορηγό, να μην ξεχνιόμαστε, το καφεμάγαζο, το οποίο καφεμάγαζο είναι κοντά στον επαγγελματία του καφέ. Ετοιμάζει το καφέ σας από το α ως το ω, με όλο τον εξοπλισμό που χρειάζεται ένα καφέ του σήμερα και κάθε μαγαζί ή γωνιά που σερβίρει καφέ. Δίπλα του Καβαδία είναι 7 και 10. Πίνεις εσπρέσο βέντο, ελληνικό καφέ, φίλτρου, σοκολάτα, σοκολάβ που έχει δοκιμάσει κιόλας ή τσάγια βοτάνων μαόλι. Τι πίνεις τώρα 7 και 10? Εσπρέσο βέντο. Εντάξει. Παιδί, ένα εσπρέσο βέντο από το καφεμάγαζο εδώ στον δίπλα. Τρόπο επικοινωνία, FM και το μήνυμά σα, αποστολή στο 54526. Το SMS θυμίζουμε έχει χρέωση 1,24 ευρώ συμπεριλαμβανομένου του ΦΠΑ και χρεώσεων κινητή τηλεφωνία. Έχουμε ανοιχτό και το mail μα, blueliberopapakiyahoo.gr. Pre-game σήμερα έχουμε κυρίω μπασκετικό, όχι κυρίω, μόνο μπασκετικό. Γιατί δυστυχώ για το βόλεϊ δεν υπάρχει αγωνιστική δράση την Κυριακή, θα θέλαμε πολύ να υπάρξει. Αλλά για να υπήρχε, θα έπρεπε ο Ηρακλής να κερδίσει χθες το Ζιρίνιο στην Αθήνα την Κηφισιά για να φέρει τη σειρά σε τρίτο παιχνίδι. Οπότε αυτό δεν έγινε και έτσι την Κυριακή δεν θα πάμε στη Μίκρα για αγώνα βόλεϊ. Λέγαμε λοιπόν ότι δυστυχώς έχουμε μόνο μπάσκετ pre-game. Καλό θα ήταν να έχουμε και βόλεϊ. Ποδόσφαιρο ούτως ή άλλως δεν θα είχαμε αυτή την Κυριακή. Εδώ ακόμα δεν έχει γίνει η κλήρωση. Δεν ξέρουμε αν θα γίνει Δευτέρα, αν θα γίνει Τρίτη, τον Μπαράζ Ανόδου για την δεύτερη εθνική κατηγορία. Πόσο μάλλον δεν ξέρουμε αν θα έχουμε πρεμιέρα 22 του μηνός την Κυριακή ή αν θα πάει πιο μετά. Ούτε αυτό το ξέρουμε με όλα αυτά που έχουν συμβεί το τελευταίο χρονικό διάστημα και με προσφυγές που εκκρεμούν. Οπότε το pre-game μας είναι αποκλειστικά μπασκετικό με μία πινελιά πόλο, γιατί το έχουμε ξαναπεί, το έχουμε αποδείξει όλα αυτά τα χρόνια ότι ασχολούμαστε με όλα τα τμήματα και αθλήματα του Ηρακλή. Θα σας δώσουμε και πινελιά πόλο με τα παλικάρια εκεί που μπαίνουν στη δική τους μάχη για ακόμα μια φορά. Μπίλι, τα σέβη μου, πριν καν σου πω ρίξε μια παινιά, την έριξες. Είδες πώς συνεννοούμαστε με κλειστά μάτια. Και μιας και είναι Παρασκευή και λέμε για pre-game, θα πούμε βέβαια πολλά για το μπάσκετ εν ώψη του αυριανού αγώνα. Είναι λογικό. Έχουμε μια συνέντευξη για το βόλεϊ. Θεωρώ πολύ ενδιαφέρουσα στο δεύτερο μισό της εκπομπής. Για το ποδόσφαιρο ρεπορτάζ θα το καταγράψουμε σε λίγο. Αλλά επειδή αναφέρθηκα νωρίτερα στο πόλο, υπάρχουν παιχνίδια που ξεκινούν σήμερα. Για παράδειγμα, στις 8, δηλαδή στις 45 λεπτά από τώρα, ο Ηρακλής. Πιο συγκεκριμένα μιλάμε για την δεύτερη φάση των εφήβων στο πόλο, στην υδατοσφαίριση, στο εθνικό κολυμπητήριο, εδώ στην πόλη μας γίνονται τα μάτς. Δεν συμμετέχει η Κέρκυρα η οποία δεν κατέβηκε. Εντάξει, πόσο δεν μας ενδιαφέρει και πολύ αυτό. Στις 8 σήμερα Ηρακλής Νεάπολη. ΣΑΠ Νεάπολης, όπως είναι η ονομασία της ομάδος. Και αύριο στις... πού είναι... Στις 5 έχουμε το Ηρακλής ΠΑΟΚ. Επαναλαμβάνω, σήμερα στις 8 στο εθνικό Ηρακλής Νεάπολη για την εφηβική ομάδα του Ηρακλή στο Πόλο. Και το αναφέρω και το λέω έτσι αρχή-αρχή στην εκπομπή, γιατί είναι σε 45 λεπτά όποιος θέλει να βρεθεί εκεί. Και αύριο, Σάββατο 14 του μηνός, στις 5 το απόγευμα, Ηρακλής ΠΑΟΚ. Καλή επιτυχία φυσικά σε αυτή την προσπάθεια.
των παλικαριών του Πόλο, του Ηρακλή, της εφηβικής ομάδος. Επαναλαμβάνω, είναι η δεύτερη φάση του πρωταθλήματος εφήβων στο Πόλο. Τώρα για το ποδόσφαιρο, είμαστε σε αυτή την εκνευριστική αναμονή. Τα συζητούσαμε και με τον Παύλο τον Ραπτόπουλο το μεσημέρι, που με φιλοξένησε για το κιανόλευκο ρεπορτάζ. Είμαστε σε μια περίεργη χρονική στιγμή, όπου η ομάδα, ναι, μεν μας έχει ικανοποιήσει, φυσικά δεν το συζητάμε, τερμάτισε πρώτη, αλλά από εκεί και πέρα, στη χώρα που ζούμε, στην ποδοσφαιρική Ελλάδα, πραγματικά δεν ξέρουμε τι μπορεί να ξημερώσει. Ήταν χθες, για παράδειγμα, να γίνει η κλήρωση των μπαράζ με τον όμιλο του Ηρακλή, του Βόλου, του Απόλλωνα Παραλιμνίου και του Τηλικράτη Λευκάδας. Δεν έγινε ποτέ, πήρε αναβολή. Είτε Δευτέρα θα γίνει, είτε Τρίτη θα γίνει. Σας θυμίζω ότι είχα μια τηλεφωνική επικοινωνία πρόσφατα και με τον κύριο Ψαρόπουλο, την Τετάρτη πιο συγκεκριμένα, με τον πρόεδρο της Τρίτης Εθνικής Κατηγορίας, που μου είπε... Τι να σου πω, παιδί μου, χαρακτηριστικά αυτό το παιδί μου, μούμινε, τι να σου πω, παιδί μου, δίκιο έχεις, αλλά έτσι πως έχουμε μπλέξει, δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι παρά να περιμένουμε. Και στην ερώτηση που του έκανα για το πότε θα ξεκινήσουν τα μπαράζ, δεν μπορούσε ο άνθρωπος φυσικά να μου απαντήσει, γιατί δικαστήρια είναι αυτά, προσφυγές είναι, μπορεί να έχουμε εφέσεις, μπορεί να έχουμε αναβολές, μπορεί να έχουμε οτιδήποτε. Θυμίζουμε ότι η Νίκη Βόλου διεκδικεί τη θέση του Βόλου στα μπαράζ, ασχετά αν έχει ελάχιστες πιθανότητες. Θυμίζουμε ότι ένας αστέρας που όλο τον ξεχνάω διεκδικεί τη θέση του Αστέρα Μαλιάδας, που τερμάτισε πρώτος στα μπαράζ. Είναι η πρώτη περίπτωση αφορά τον όμιλο του Ηρακλή, η δεύτερη περίπτωση αφορά τον όμιλο του Νότου. Υπάρχει και μια προσφυγή όσον αφορά τον Ηρόδοτο. Το θέμα του Άρη Παλαιοχωρίου με τον Ηρακλή δεν το λαμβάνουν καν υπόψη στην τρίτη εθνική κατηγορία, και αυτό μου είπε χαρακτηριστικά και ο κύριος Ψαρόπουλος, δεν μπαίνει σε αυτή την διαδικασία. Πρώτον, γιατί ο Άρης Παλαιοχωρίου δεν έχει κανένα συμφέρον, και δεύτερον, γιατί δεν έχει καμία τύχη. Έχουμε πει 1.000.000 φορές ότι ο Ηρακλής κανονικότατα δήλωσε συμμετοχή στη Β' Εθνική, κανονικότατα πλήρωσε το παράβολο, κανονικότατα συμμετείχε και στην κλήρωση του κυπέλου, που ήταν και στον όμιλο με Όφη, Απόλλωνα Σμύρνης και Πλατανιά. Οπότε συζητάμε για τις τρεις περιπτώσεις που προανέφερα, με Ηρόδοτο, με Αστέρα Μαλιάδας και με Νίκη Βόλου Βόλο. Το πότε θα τελεσυδικήσουν, κανείς δεν ξέρει. Η κλήρωση αναβλήθηκε γι' αυτό ακριβώς το λόγο, γιατί εκκρεμούν αυτές οι προσφυγές. Είναι να την κάνουν Δευτέρα ή Τρίτη, αλλά δεν μπορεί κανείς να βάλει το χέρι του στη φωτιά ότι τα μπαράζ ανόδου θα ξεκινήσουν την Κυριακή 22 του μηνός. Υπάρχουν σκέψεις για Τετάρτη, 24, κάτω ξαναδώ, 25 συγγνώμη, για Τετάρτη 25, υπάρχουν σκέψεις και για Κυριακή 29. Θεωρώ πάντως ότι αν δεν έχουμε πρεμιέρα των αγώνων μπαράζ την Κυριακή 22 του μηνός, τότε μάλλον θα πιάσουμε τις Τετάρτες. Γιατί θέλουνε να τελειώσει η ιστορία μπαράζ 27 Μαΐου, όπως αρχικά είχε προγραμματιστεί. Για να τελειώσει 27 Μαΐου θα πρέπει να βάλουν τουλάχιστον μια Τετάρτη, μια εμβόλυμη αγωνιστική. Και δεν αποκλείεται να έχουμε αρχή με Τετάρτη 25 του μηνός. Οι ομάδες πιέζουν πάντως για να ξεκινήσουν τα μπαράζ 22. Και ο Ηρακλής με τον τρόπο του. Ο Ηρακλής φυσικά δεν θέλει να κάθεται ένα μήνα. Και είναι πάρα πολύ άσχημο αυτό για τον Σπύρο Μπαξεβάνο, για τους ποδοσφαιριστές και φαντάζομαι και για τις υπόλοιπες ομάδες που έχουν εξασφαλίσει την παρουσία του στα μπαράζ, να μην ξέρουν πότε θα παίξουν, να μην ξέρουν πώς θα προγραμματίσουν τις προπονήσεις, πότε θα φορτσάρουν, πότε θα είναι πιο χαλαρές, πότε θα κάνουν το δίτερμά τους, πότε και η διοίκηση φυσικά θα κλείσει εισιτήρια, διανυκτερεύσεις ανάλογα και την κλήρωση. Δεν ξέρουμε καν την κλήρωση. Είναι άλλο πρωταγωνιστική να παίξει στο Καφτατζόγλιο και άλλο πρωταγωνιστική να παίξεις στο Βόλο, στο Παραλίμνη, σε Ρόν, στη Λευκάδα. Χρειάζεται ένας προγραμματισμός. Και στην Ελλάδα ξέρετε ότι η έννοια προγραμματισμός δεν είναι και πάρα πολύ διαδεδομένη. Οπότε, εν κατακλείδη, είμαστε σε αναμονή. Δυστυχώς, δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι παραπάνω από το να περιμένουμε και το πρόγραμμα που θα προκύψει Δευτέρα ή Τρίτη βάση κλήρωση που θα γίνει. Ελπίζουμε να γίνει. Και το πότε θα ξεκινήσουν τα μπαράζ. Αυτό που μας ενδιαφέρει,
όσον αφορά πάντα την οικογένεια του Ηρακλή. Είναι το αυριανό μάτς στο μπάσκετ στις 4.30, όπως λέει σωστά ο Χαρίλαος ο φίλος μου, που είναι και ζωντανό, ολοζώντανο, μόνο που πάλι θα εκνευριστούμε, γιατί δεν το δείχνει η ΕΡΤ. Πρέπει να έχετε ίντερνετ, πρέπει να έχετε λάπτοπ ή να έχετε καλό κινητό και να έχετε και ίντερνετ για να δείτε ζωντανά το Περιστέρι Ηρακλής, όπως είδατε το Χολαργός Ηρακλής, με το ΕΡΤ Play 2 πάλι μέσω της Web TV της ΕΡΤ για να παρακολουθήσετε την αυριανή μάχη. Ο Ηρακλής που το λέγαμε και χθες, πέρα από τα όποια σενάρια, πάω στο μπάσκετ τώρα ξανά, θα μπορεί κάποιος να πει ότι έχει την τύχη στα χέρια του αν κερδίσει όλα τα αναπομείνοντα παιχνίδια. Είναι μια λογική που δεν είναι μακριά από την πραγματικότητα. Δηλαδή, μην μπαίνεις στη διαδικασία να δεις τι θα κάνει ο Χολαργός, τι θα κάνει η Καστοριά, τι θα κάνει ο Απόλλων Πάτρας. Κέρδισε όλα τα εναπομείναντα, όσα και να είναι. Το όσα και να είναι εξαρτάται από το ποιον θα έχεις αντίπαλο στην πρώτη και στη δεύτερη φάση των play-off, έτσι, στα ημιτελικά και στα τελικά. Τα κερδίζεις όλα και ανεβαίνεις. Ερώτημα εδώ, αν μπορείς, φυσικά. Εγώ λέω ότι μπορείς. Και αν δεν πιστεύουμε, δεν πάμε πουθενά. Δεν μιλάω για αισιοδοξία, μιλάω για πίστη. Είναι διαφορετικά. Είναι διαφορετικά. Ο Ηρακλής φέτος έχει δείξει ότι μπορεί να κερδίσει το Χολαργό δύο φορές, που είναι δεύτερος, και μπορεί να χάσει από τον Απόλλωνα Πάτρας δύο φορές, που είναι τέταρτος και με τρεις βαθμούς διαφορά. Το έδειξε. Έχασε από τη Λευκάδα εδώ, την κέρδισε μέσα εκεί. Και αυτό το έδειξε. Σκαμπανεβάσματα πολλά έχει. Και αυτό το έδειξε. Πολύ κακές εναντίον του διαιτησίες έχει. Και αυτό του δείξανε. Σφαγές έχει. Επίσης και αυτό του δείξανε. Και μιας και λέω για σφαγές, θυμίζουμε ότι η κρεμή, το θυμίζω για ακόμα μια φορά, η υπόθεση ψυχικό. Με εκείνο το περιβόητο καλάθι του Γιάννη Γκαγκαλούδη, του αρχηγού, που οποιοδήποτε και αν δει το replay θα συμφωνήσει μαζί μου ότι το καλάθι πρέπει να μετρήσει κανονικά. Αλλά απόφαση δεν έχουμε ακόμα και πάει από εβδομάδα. Θυμίζω για ακόμα μια φορά τα δεδομένα, βαθμολογίες και τι περιμένουμε από εδώ και πέρα. Το είπαμε και χθες, αλλά για τον κόσμο που ίσως δεν άκουσε, ίσως ήταν αφοσιωμένο στο μάτι του Ηρακλή στο Βόλε με την Κηφισιά, θα το ξανακάνω και σήμερα, μιας και μπήκαμε στο Διατάφτα και το Διατάφτα λέει αύριο 4.30 Περιστέρι Ηρακλής, με σημαντική παρουσία του κόσμου. Και τα παιδιά από το Athens Club θα δώσουν δυναμικό παρόν και αρκετοί από ό,τι αντιλαμβάνομαι μέσω του διαδικτύου που το εκφράζουν και το εξωτερικεύουν ότι θα ταξιδέψουν από Θεσσαλονίκη για να βοηθήσουν τον Ηρακλή αύριο και μπράβο τους που θα είναι εκεί για αυτό το πολύ πολύ σημαντικό μάτς. Το Περιστέρι που ναι μεν είναι αδιάφορο βαθμολογικά, έχασε πρόσφατα από τον Χολαργό, μια ήττα έχει όλοι και όλοι αυτή με τον Χολαργό, κέρδισε όμως μέσα στην Πάτρα τον Απόλλωνα, που σε αυτό το μάτς δεν θα του έλεγε και κανείς τίποτα αν έχανε, από τη στιγμή που παραμένει αδιάφορο το Περιστέρι. Αλλά όπως και να έχει, ο Ηρακλής θέλει και πρέπει να νικήσει. Θέλει και πρέπει να νικήσει, γιατί όπως είπαμε νωρίτερα στο μοτίβο αυτό, νίκες μέχρι τέλους για να ανέβεις, αλλά και να περιμένει ένα στραβοπάτημα από το Χολαργό. Ή να περιμένει κάτι μία στο εκατομμύριο από την έσταση όσον αφορά το καλάς που λέγαμε νωρίτερα με το ψυχικό. Ο Χολαργός που παίζει αύριο στις 5 στο κλειστό του Αγίου Θωμά στο Μαρούσι. Ένα Μαρούσι που είναι χαμηλά, είναι τέταρτο από το τέλος, με 36 βαθμούς. Σε 26 μάτς έχει 10 νίκες και 16 ήττες. Ένα Μαρούσι που δεν έχει κανένα τρελό ζόρι βαθμολογικά. Και
τι έκανε την προηγούμενη αγωνιστική. Κέρδισε το Δούκα, 80-89. Στην 10η αγωνιστική του δευτέρου γύρου έχασε από τη Λευκάδα 81-85. Κοντά ήτανε. Και αν θέλουμε να πάμε και πιο πριν, είχε χάσει από τον Εθνικό 75-68. Αν εξαιρέσουμε δηλαδή το μάτς που πήρε με τον Δούκα, τα υπόλοιπα είναι ήτες. Δεν ξέρω το κατά πόσο το Μαρούσι μπορεί να κοντράρει τον Χολαργό. Μακάρι να το καταφέρει. Ίσως ο Χολαργός να πληγώθηκε μετά από αυτήν την σπουδαία νίκη του Ηρακλή εις βάρος του στην Αθήνα. Ίσως επηρεαστεί, είναι και λίγες ημέρες. Ο Ηρακλής, θυμίζουμε ότι όλες αυτές τις μέρες είναι στην πρωτεύουσα κάτω. Μετά το μάτς με τον Χολαργό έχει μείνει η αποστολή κανονικά, με διανυκτερεύσεις, με προπονήσεις στην Αθήνα και με το παιχνίδι αύριο με το Περιστέρι. Το άλλο μάτς που μας ενδιαφέρει πάρα πολύ είναι του τέταρτου με τον πέμπτο, δηλαδή του Απόλλωνα Πάτρας με την Καστοριά, αύριο στην Πάτρα στις 5, και λέω μας ενδιαφέρει γιατί εδώ θέλουμε νίκη Καστοριάς. Θέλουμε νίκη Καστοριάς στην περίπτωση που ο Ηρακλής για χύψη λόγους δεν καταφέρει να βγει δεύτερο στην κανονική διάρκεια του πρωταθλήματος. Μήπως βγει η Καστοριά τέταρτη και ως τρίτος ο Ηρακλής να παίξει με την Καστοριά, καθώς οι δύο ομάδες είναι στο 1-1 στις νίκες, ενώ με τον Απόλλωνα Πάτρας ο Ηρακλής ως γνωστόν είναι στο 0-2. Η Καστοριά που έχει 42, ο Απόλλωνα Πάτρας 43. Αν η Καστοριά περάσει αύριο από την Πάτρα θα πάει στο 44-44, αλλά θα την καβαλήσει, θα την προσπεράσει την Πάτρα, τον Απόλλωνα Πάτρας, και μετά θα κληθεί να κρατήσει αυτή την ισοβαθμία ή να έχει και μια νίκη παραπάνω. Με την υποσημείωση ότι έχει πολύ πιο δύσκολο πρόγραμμα από τον Απόλλωνα, γιατί έχει και ένα Περιστέρι, που το Περιστέρι το βάζουμε γιατί είναι πρωτοπόρο, έτσι. Γιατί έχει μόλις μια ήττα. Μπορεί το Περιστέρι από εδώ και πέρα να τα χάσει όλα τα μάτς, δεν θα πάθει τίποτα. Βαθμολογικά είναι αδιάφορο, αλλά είναι το Περιστέρι, είναι η πρώτη ομάδα στη βαθμολογία, στην κατηγορία αυτή τη στιγμή. Και για όσους δεν άκουσαν χθες, μιας και συνεχίζουμε αυτό το καθιερωμένο μας παρασκευιάτικο pre-game, ο Χολαργός έχει 4 βατά μάτς. Κακά τα ψέματα, δεν έχει δύσκολο παιχνίδι. Στα χαρτιά και θεωρητικά πάντα, πάει αύριο στο Μαρούσι, θα υποδεχτεί τη Λάρισα, θα πάει στην Τρίπολη να παίξει με τον Αρκαδικό και θα υποδεχθεί τον Ερμία Αγιάς. Θεωρητικά, βατά παύλα εύκολα παιχνίδια. Ο Ηρακλής έχει αντίστοιχο πρόγραμμα με βατά παύλα εύκολα, αν εξαιρέσει το αυριανό στην Αθήνα με το Περιστέρι. Υποδέχεται το Μαρούσι, πάει στη Λάρισα, υποδέχεται τον Αρκαδικό. Ακολουθεί ουσιαστικά το πρόγραμμα του Χολαργού, αν δείτε είναι οι ίδιοι οι αντίπαλοι. Αρχικά όμως ας στρέψουμε την προσοχή μας στην αυριανή μάχη στην Αθήνα, μάχη που θα δώσει και ο κόσμος του Ηρακλή, που θα δώσει εκεί το δυναμικό παρόν. Επαναλαμβάνω, μπορείτε να δείτε το παιχνίδι μέσω από την Web TV της ΕΡΤ, το ΕΡΤ Play 2, ζωντανή μετάδοση από το Περιστέρι στις 4:30. Το θετικό πάντως είναι για το αγωνιστικό, μιλώντας τώρα, ότι το τελευταίο χρονικό διάστημα έχει ανέβει πάρα πολύ ο Κακαρούδης και επιθετικά και γενικότερα, ότι δεν είναι σοβαρός τραυματισμός του Χαριτόπουλου και ότι υπάρχει ένα μοίρασμα, αν μπορώ να το πω, στον επιθετικό τομέα. Παίρνουν αρκετοί παίχτες προσπάθειες και ο Άσκητον μπορεί να πάρει και ο Τότσις μπορεί να πάρει και ο Αθανασούλας μπορεί να πάρει. Και ο Αγγελακόπουλος φυσικά που έκανε σπουδαίο μάτς και ήταν πρώτο σκόρερ. Και ο Καλατζής μπορεί να βοηθήσει ειδικά στην άμυνα. Ο Αθανασούλας, τρομερή βοήθειά του γενικά μες στο παιχνίδι. Και μια ομάδα που δείχνει ξανά λίγο να πατά καλά. Τα λάθη έγιναν. Δεν γυρίζει πίσω αυτό.
Και πληρώνει ο Ηρακλής κυρίως τις δύο ήττες από την Πάτρα και αυτή από τη Λευκάδα. Θα μου πεις, δεν έκανε και πολλές άλλες, έχασε και από τον Περιστέρι. Αλλά αυτή με την Πάτρα εδώ πόνεσε πάρα πολύ, όπως και τη Λευκάδα πόνεσε πάρα πολύ. Και αυτό είναι που τρέχει ο Ηρακλής να κυνηγήσει, να διορθώσει με τα όσα προβλήματα και λάθη του. Το θετικό των τελευταίων ημερών είναι ότι σιγά σιγά δείχνει να επανέρχεται. Το σιγά σιγά είναι σχετικό γιατί μπαίνουμε στην τελική ευθεία έτσι. Για το βόλεϊ που χθες η ομάδα ολοκλήρωσε τις υποχρεώσεις της στην Α1 ανδρών, για όλους μπορεί να χαρακτηριστεί αποτυχία η πέμπτη θέση, για όλους μπορεί να χαρακτηριστεί επιτυχία η πέμπτη θέση. Όλα είναι συζητήσιμα, όλες οι απόψεις είναι σεβαστές. Εχθές καταγράψαμε πάρα πολλά δεδομένα, θα το κάνουμε και στο δεύτερο μισό της εκπομπής, όπου θα έχουμε και μια σημαντική συνέντευξη επ' αυτού. Θα πάμε όμως πρωτίστως στο απαραίτητο διαφημιστικό διάλειμμα, μπιλάρα μου, και θα επανέλθουμε σε πολύ λίγο με μια συνέντευξη, όπως είπα, που έχουμε ετοιμάσει. Επιστροφή εδώ στην ώρα για μπλε στο Λίμπερο 107,4 FM και ενώ το μήνυμά σας αποστολή στο 54526. Το SMS έχει χρέωση 1,24 συμπεριλαμβανομένου του ΦΠΑ και χρεώσεων κινητής τηλεφωνίας. Έχει ζέστη την πύλη εδώ μέσα, έχω σκάσει μου φαίνεται. Και εκείνο ανοιχτό είναι. Τι λένε παιδιά, καλό καλοκαίρι. Και blue-libero-papaki-yahoo.gr. Λοιπόν, είπαμε αρκετά στο πρώτο μισό της εκπομπής για το ποδόσφαιρο, για το μπάσκετ. Χθες τέτοια ώρα καταγράφαμε την εξέλιξη του αγώνα. Τα πράγματα δεν πήγαν όπως τα θέλαμε. Και θα θέλαμε φυσικά να κάνουμε και pre-game για την Κυριακή. Στις 6 θα έπαιζε ο Ηρακλής με την Κηφισιά. Η ομάδα δεν τα κατάφερε, ήρθε ήττα. Πάμε να μιλήσουμε και για αυτά τα δύο παιχνίδια στα play-off, αλλά και να κάνουμε και έναν απολογισμό πρωταθλήματος. Γιατί μην ξεχνάμε ότι η σεζόν δεν έχει τελειώσει για την ανδρική ομάδα βόλεϊ του Ηρακλή. Υπάρχει ένας πολύ μεγάλος στόχος που δεν είναι άλλος από την πρόκριση στον τελικό του κυπέλλου Ελλάδος. Θα είμαστε στην Ρόδο για τον ημιτελικό του Ηρακλή. Την Παρασκευή το πρωί θα πετάξουμε για λογαριασμό του Λίμπερο 107,4 και θα περιγράψουμε την Παρασκευή, την άλλη Παρασκευή, σε μια εβδομάδα από τώρα ακριβώς στις 8. Α, τώρα θα είμαστε στο ζέσταμα. Θα κάνουν σέρβις, θα κάνουν οι παίχτες. Και στις 8 θα γίνει αυτό το παιχνίδι με τον Παναθηναϊκό. Πολύ πολύ σπουδαίο, νομίζω είναι το μάτς της χρονιάς. Για όλα αυτά θα μιλήσουμε τώρα με τον προπονητή της ανδρικής ομάδος βόλεϊ του Ηρακλή, τον κύριο Γιάννη Ορφανό, που θέλω να τον ευχαριστήσω γιατί το έχω πει πολλές φορές, είναι εύκολο στις νίκες να βγαίνεις. Στις ήττες, ειδικά στην Ελλάδα, λίγοι και σπάνια το κάνουν. Coach, καλησπέρα. Και χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη. Χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο. Και είσαι ένας άνθρωπος που και στις ήττες δεν λες όχι στο να μιλήσεις και να τοποθετηθείς. Όχι, όχι, αλλά μόνο. Δεν είμαστε μόνο για τις χαρές και για τις νίκες. Και στις ήττες πρέπει να ξέρει ο κόσμος και να ενημερώνεται για το τι συμβαίνει και στην ομάδα, βέβαια. Φυσικά. Για πρώτη ερώτηση, αν ρωτήσω αν η πέμπτη θέση σας αφήνει η ικανοποίηση, σας αφήνει μια πικρία, σας αφήνει κάτι άλλο, ποια είναι η απάντηση? Εντάξει, μια πικρία μας αφήνει ότι όταν φτάνουμε εδώ πέρα και ότι είμαστε στο τελείο, φτάσαμε εδώ να διεκδικούμε τα ημιτελικά με πλεονέκτημα έδρας, νομίζω εντάξει, μια πικρία μας αφήνει, δεν είμαστε ευχαριστημένοι. Mm-hmm. Άμα με ρωτάς όμως αν η χρονιά βγήκε εις πέρας και αν αυτός σου είτε, άμα πετύχαμε τους στόχους μας, 100% είναι αυτό το πράγμα. Απλώς στα μέσα της χρονιάς αναθεωρήσαμε κάποιους στόχους. Δηλαδή εκεί που είχαμε πει στην εξάδα, είχαμε πει στόχος αρχικός η εξάδα, το πετύχαμε αυτό, ήρθε η πεντάδα, μπορούσαμε και τετράδα, okay, δεν ήρθε, αλλά σε καμία περίπτωση και με ό,τι έχει προηγηθεί σε όλη τη χρονιά δεν μπορούμε να πούμε ότι αυτή η χρονιά δεν είναι πετυχημένη. Ξεκινώντας θέσαμε στόχο την εξάδα και έχοντας στο μυαλό μας ότι όλα θα τρέξουν καλά. Αυτή τη στιγμή, με πολλά προβλήματα με τα Χριστούγεννα, να ξέρουμε, δεν ξέραμε καν αν θα υπάρχει ομάδα. Γιατί τα Χριστούγεννα, η πραγματικότητα είναι ότι ξεκινήσαμε και δεν ξέραμε τι θα γίνει. Γυρνώντας από τις διακοπές, δεν γνωρίζαμε τι θα γίνει. Θα υπάρχει ομάδα, θα υπάρχουν παίκτες, θα υπάρχει Προύσελες, θα υπάρχει Αρμενάγκης. Ο Ριζόπουλος έφυγε, ας πούμε. Ξεχνάμε, δηλαδή το ξεχάσαμε γρήγορα το Ριζόπουλο. Ο Κιώσης τραυματίστηκε. Ο Κιώσης τραυματίστηκε. Παίζαμε δύο κεντρικοί, ήμασταν με δύο κεντρικούς σχεδόν ένα γύρο.
Γιατί ο Κιόλας τραυματίστηκε πολύ γρήγορα. Οπότε με όλα αυτά τα προβλήματα και να συζητάμε αυτή τη στιγμή για την πέμπτη θέση, να συζητάμε αυτή τη στιγμή ότι μπορούμε να βρεθούμε σε ένα τελικό, νομίζω ότι η χρονιά είναι πέρα για πέρα επιτυχημένη. Τα Χριστούγεννα... Αν με ρωτάς κάτι που πρέπει να συμβεί από εδώ και πέρα είναι... Γιατί κάθε χρονιά, είμαι τα τελευταία 3 χρόνια στον Ηρακλή, σωθήκαμε την πρώτη χρονιά, δεύτερη χρονιά 8η θέση και μπήκαμε στα play-off. Τρίτη χρονιά είμαστε πεντάδα. Και τελικό κυπέλου θέλω να πιστεύω. Και εγώ θέλω να το πιστεύω. Final four. Βέβαια δεν είναι κάτι εύκολο. Σωστά. Σωστά. Να το γνωρίζουμε κιόλας. Final four, δηλαδή υπάρχει μια προοδευτικότητα αυτή τη στιγμή. Ο Ηρακλής δείχνει ότι επανέρχεται. Ο Ηρακλής, βέβαια, αυτό χρειάζεται στήριξη. Όσο θα υπάρχει στήριξη σε αυτό, τόσο μεγαλύτερη θα ανεβαίνει ο πύχης. Εντάξει, τι να κάνουμε. Από την αρχή της χρονιάς ξέρουμε ότι ήταν πολύ δύσκολο το έργο μας. Έγινε ακόμα δυσκολότερο. Τα καταφέραμε. Στο τέλος, ας πούμε, μείναμε από δυνάμεις, θα πω εγώ λίγο, κάπως. Αλλά μην ξεχνάμε τώρα ότι στα δύο τελευταία παιχνίδια, ας πούμε, το προφυλάξαμε, εμείς το κρατήσαμε μέσα στην ομάδα. Για τους δικούς μας λόγους, ο Αρμενάκης παίζει με έναν τρομερό τραυματισμό. Ναι, από χθες είναι γνωστός όλο τον κόσμο πλέον. Ο Τόλης ο Αρμενάκης κάλλιστα θα μπορούσε να πει το παιδί ότι δεν θα μπω. Έχει σοβαρό πρόβλημα στον αγκώνα, ναι. Το τραυματισμός του αγκώνα μου θα μπορούσε κάλλιστα να πει το παιδί ότι δεν μπορώ να παίξω. Οι γιατροί δεν μας δώσαν το οκιάνι από εκεί. Δεν ξέρω άμα μπορεί να γίνει αντιληπτό. Mm-hmm. Ο γιατρός δεν μας έδωσε. Δεν έπρεπε να παίξει και είπε παίζω και στο πρώτο μάτς και χθες. Παίζω το παιδί και θα παίξει και στο τελικό του κυπέλλου. Και όλοι ξέρουμε τι είναι να μην έχεις το βασικό σου διαγώνιο. Δεν το συζητάμε. Ακριβώς. Μακάρι να είχαμε την πολυτέλεια να έχουμε ένα δεύτερο διαγώνιο. Μην ξεχνάμε ότι στα μέσα στα Χριστούγεννα μας έφυγε και το παιδί ο Κύπριος. Ναι. Που ήταν μια βοήθεια. Ναι, που μπορούσε να παίξει και αυτή τη θέση για παράδειγμα. Θα μπορούσε να παίξει. Ναι, ακριβώς. Που μπορούσε να παίξει. Ο Ελευθερίου Νικόλας. Ναι. Ο Ελευθερίου Νικόλας, ακριβώς. Mm-hmm. Έφυγε τα Χριστούγεννα. Για τους χύψη λόγους. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι αυτή τη στιγμή θεωρητικά, ας πούμε, περνάγαμε. Θα έπρεπε την Κυριακή να ξαναπαίξει ο Τόλης με αυτόν τον τραυματισμό. Την Παρασκευή θα έπρεπε να ξαναπαίξει. Θα έπρεπε να ξαναπαίξει με τον Ολυμπιακό. Δεν γινόταν, δεν γίνεται. Δεν θα γινόταν. Επειδή έχει μείνει μόνο αυτό το παιχνίδι, μάλλον θέλω να πιστεύω ότι έχουν μείνει άλλα δύο παιχνίδια. Υπήρχε ένας φόβος, Γιώργο, συγγνώμη, ναι. Υπήρχε ένας φόβος μέσα μου ότι στην Κυφυσιά μπορεί το παιδί να μην αντέξει. Mm-hmm. Μπορεί να μην. Κανά πάσα στιγμή περίμενα ότι θα μου πει coach τέλος. Και το τέλος θα σήμαινε και τέλος από τον ημιτελικό, με τον Παναθηναϊκό. Οπότε καταλαβαίνεις ότι... Ήταν μεγάλο το ρίσκο. Ήταν μεγάλο το ρίσκο. Τεράστιο ρίσκο αυτή τη στιγμή. Η συμμετοχή του Τόλη ήταν τεράστιο ρίσκο για μας. Και φαντάζομαι, coach, για να το πάμε στο καθαρά αγωνιστικό, μιλάμε για ένα πρόβλημα που δεν επιτρέπει στον Απόστολο να χτυπά όπως θέλει την μπάλα, έτσι. Να κάνει τις επιθέσεις που θέλει. Δηλαδή, να το πω παίζει, για να βοηθήσει όσο μπορεί, χωρίς να είναι το ίδιο αποτελεσματικός, γιατί έχει αυτό το σοβαρό θέμα με τον αγώνα. Παίζει και κάθε χτύπημα πονάει. Αυτό. Κάθε και κάθε χτύπημα πονάει. Ναι. Το καταλαβαίνουμε ότι πόσο δύσκολο είναι αυτό το πράγμα. Κάθε μπλοκ πονάει. Δεν υπάρχει. Το παιδί, και είναι προς τιμή του αυτό που κάνει, ότι έχει καταφέρει αυτή τη στιγμή και συμμετέχει. Και έχει και την ψυχή και το κάνει αυτό. Και σας αναγκάζει να πάτε σε ένα άλλο πλάνο, να μοιραστεί το παιχνίδι διαφορετικά, να πάνε αλλού οι επιθέσεις, εφόσον βέβαια βοηθήσει και η υποδοχή. Γιατί χθες, για παράδειγμα, η υποδοχή ήταν σε πολύ κακή κατάσταση. Χθες ακριβώς. Δεν ήταν τόσο μεγάλο το πρόβλημα όσο αφορά τον Τόλη. Δεν ήταν τόσο μεγάλο όσο το κομμάτι της υποδοχής και της ανάπτυξής μας. Ξέραμε ότι παίζουμε σε ένα δύσκολο γήπεδο, με μια ομάδα που στο γήπεδο της τουλάχιστον είναι πολύ καλή στο σέρβις. Αυτό το κατάφερε με εμάς. Δυστυχώς η υποδοχή μας κατέρευσε χθες. Κατέρευσε πραγματικά και αυτό δυσκόλεψε ακόμα περισσότερο το έργο μας. Αυτό θα δουλέψουμε τις τελευταίες μέρες, να πάμε με τον Παναθηναϊκό, τις αδυναμίες μας, εντοπίστηκε αυτή η αδυναμία, δουλειά, είχε εντοπιστεί και από το προηγούμενο παιχνίδι. Ξέρεις, είναι κάποια πράγματα τα οποία δεν είναι και πάντα, ξέρεις, όσο και να τα δουλέψεις, πρέπει να είναι το μυαλό μέσα, η ψυχολογία που λέμε καμιά φορά ο αθλητής. Και αυτή τη στιγμή τα παιδιά, και ειδικά τα νεαρότερα, πρέπει αυτό να έχουν, να ανακτήσουν την ψυχολογία τους.
Και, αυτό, και σε αυτό πάνω θα δουλέψω όλες αυτές τις μέρες. Και νομίζω ότι θα είμαστε, μάλλον νομίζω, θέλω να πιστεύω ότι θα είμαστε εμείς αυτή η ομάδα που θα βρεθεί στο τελικό. Δεν ρωτάω για τα Χριστούγεννα, γιατί για τα Χριστούγεννα ξέρω την απάντηση. Ρωτάω το καλοκαίρι, όταν στηνόταν η ομάδα, όταν δημιουργόταν το ρόστερ με τους παίκτες που ήρθανε, και ρωτούσα τον Γιάννη Ορφανό το καλοκαίρι, πέμπτη θέση και τελικό κυπέλου, το παίρνεις? Ναι, εννοείται. Εννοείται, έτσι. Αυτό θέλω να πω, εννοείται αυτό το πράγμα. Είμαστε η μοναδική ομάδα που παίζαμε μόλις ένα ξένο. Η Κηφισιά απέναντι, ξέρεις, πολλοί θεωρούν πια Κηφισιά. Η Κηφισιά απέναντι τόσο τα τελευταία χρόνια είναι συνέχεια στην τετράδα. Πέρα από αυτό, μιλάμε για μια Κηφισιά που είχε 4 ξένους αυτή τη στιγμή. Που τα Χριστούγεννα έκανε και 3 προσθήκες. Δηλαδή είναι ομάδες οι οποίες ισχυθήκαν. Ο Παναθηναϊκός που παίζουμε τα Χριστούγεννα, μπήκαν στον Παναθηναϊκό 3 ξένοι παίκτες. Ναι. Και όχι ξένοι παίκτες αγνώστου ποιότητας και εμβέλειας. Ξένοι παίκτες, ο ένας έπαιζε στη Γαλλία, ο άλλος είναι ο Πατατζίμ που έπαιζε πέρσι στον Παμποχαϊκό και έχει κάνει ένα εξαιρετικό πρωτάθλημα. Δηλαδή και ένας διαγώνης από την Αμερική που ήρθε. Δηλαδή μιλάμε ότι ενισχύθηκε πάρα πάρα πολύ η ομάδα. Βαθμολογικά δεν έχει καμία σχέση ο Παναθηναϊκός που παίζουμε, η βαθμολογική του θέση με την πραγματική αξία αυτή τη στιγμή αυτής της ομάδας. Σας επηρεάζει καθόλου στο μυαλό σας ότι έχει και το φορτίο της παραμονής, γιατί προέρχεται και από ένα χαστούκι χειρό από 2-3 με ανατροπή που έχασε από την Νίκη Αιγινή, ότι το μυαλό του θα είναι στα play-out και όχι τόσο στο κύπελλο? Εμάς καθόλου. Ας επηρεάσει τον Παναθηναϊκό και τον Ανδρεόπουλο στο μυαλό του. Δηλαδή εμάς σωστά. Καθόλου. Εμείς σωστά. Θα μπούμε μέσα. Νομίζω ότι και όλοι οι παίκτες θα μπουν μέσα με μοναδικό στόχο, τον τελικό. Δεν έχουμε κάτι άλλο να σκεφτούμε, δεν έχουμε κάτι άλλο στο μυαλό. Έχει τελειώσει το πρωτάθλημα, δεν υπάρχει κανένα άγχος εκεί. Έχει τελειώσει το πρωτάθλημα, τίποτα. Δεν σκεφτόμαστε τίποτα άλλο πέρα από το να βρεθούμε στον τελικό. Αυτό θα είναι ο στόχος μας και γι' αυτό θα τα δώσουμε όλα. Η προετοιμασία πώς κυλά από εδώ και πέρα, και το ταξίδι βέβαια για τη Ρόδο? Σήμερα, γιατί εχθές καταλαβαίνουμε όλοι ότι γυρίσαμε ξημερώματα, και από εδώ και πέρα. Δουλεύουμε από το Σάββατο, ξεκινάει η προετοιμασία μέχρι την επόμενη Παρασκευή. Κάθε μέρα προπονήσεις, μεταβάρει. Συνεχίζει δηλαδή η καθημερινότητά μας από το Σάββατο και πέρα. Εγώ να μεταφέρω κάτι που το έζησα σήμερα, γιατί υπήρχαν κάποιοι φίλοι της ομάδας που με ρωτούσαν για πρόγραμμα προπονήσεων για να έρθουν να εψυχώσουν τα παιδιά, όπως χαρακτηριστικά μου γράψανε, σε κάποια από τις επόμενες προπονήσεις, γιατί εξακολουθούν να πιστεύουν σε αυτή την πολύ μεγάλη προσπάθεια που έχετε κάνει φέτος και κανείς δεν τα έχει βάψει μαύρα. Κι αν κάποιος τα έχει βάψει μαύρα από χθες, ίσως το έκανε παρορμητικά από το ότι η ομάδα δεν πήγε στα ημιτελικά. Γιατί μην ξεχνάμε ότι στα ημιτελικά θα έπαιζε με τον Ολυμπιακό. Απλά όλοι θα θέλαμε φυσικά να έχουμε ένα παιχνίδι με γεμάτο γήπεδο, με έσοδα για την ομάδα. Θα ήταν πολύ σπουδαίο αυτό για τα ημιτελικά. Αυτό το θέλαμε και εμείς. Εντάξει, αλλά και θα φτάναμε εκεί πέρα και πάλι, σου εξηγώ ότι πάλι θα αντιμετωπίζαμε τεράστια προβλήματα. Φυσικά. Δηλαδή φυσικά. Θα αντιμετωπίζαμε τον Ολυμπιακό, πολύ πιθανό με τον Τόλτον Αρμενάκη να είναι εκτός. Ήταν το πιο πιθανό σενάριο. Να μην παίζει καθόλου, έτσι. Το θέλαμε και εμείς. Και η ομάδα το ήθελε πάρα πολύ. Αλλά δυστυχώς, τι να κάνουμε, μας χτύπησε μια ατυχία αυτή που είπαμε, μια κακή μέρα, γιατί ουσιαστικά η κακή μέρα ήταν στη Μίκρα. Είναι πολύ δύσκολο και ψυχολογικά να ανατρέψεις και έχοντας περάσει και αυτό, δηλαδή ξέροντας ότι ο βασικός διαγώνιος δεν μπορεί να είναι το ίδιο δυνατός. Όλα αυτά επηρεάζουν. Το μεγάλο κλειδί στην υπόθεση ήταν το πρώτο μάτς και το ξέραμε από την αρχή. Δυστυχώς χάθηκε το πρώτο μάτς και οπότε υπήρχε τεράστια δυσκολία μετά να γίνει η ανατροπή. Το παλέψαμε, δηλαδή και στην Κηφισιά μέσα, εκτός από το πρώτο σετ. Ήμασταν κοντά σε όλα τα σετ, αλλά δεν ξέρω, ήταν η υποδοχή. Εχθές ίσως ήταν και μεγάλο το φορτίο των παιδιών που νιώσανε, δεν ξέρω και τι. Και δυστυχώς δεν μπορούσαν να κρατήσουμε την υποδοχή μας και να έχουμε μια σωστή ανάπτυξη όπως θέλουμε. Ναι. Δεν πειράζει, το αφήνουμε αυτό. Πρέπει να σκεφτόμαστε από εδώ και πέρα θετικά. Πετύχαμε το στόχο, δεν κάναμε την υπέρβαση, γιατί η τετράδα για μας ήταν η υπέρβαση. Βάση όλης της χρονιάς ήταν η υπέρβαση. Δεν πέτυχε αυτό. Ο στόχος των Χριστουγέννων αρχικά, για να μην ξεχνιόμαστε, ήταν να υπάρχει η ομάδα. Ο στόχος ήταν ναι. Απλά μας άνοιξε η όρεξη και θέλαμε το κάτι τα παραπάνω. Για να είμαστε ρεαλιστές, τα Χριστούγεννα υπήρχε θέμα
πλέον βιωσιμότητας και το αν θα υπάρξει ομάδα. Και αν σωστά. Από εδώ και πέρα θα υπάρξει, ποια ομάδα θα είναι αυτή και τι θα έχει. Σωστά. Πηγαίναμε στο άγνωστο. Δεν πρέπει να το ξεχάσουμε αυτό, όχι. Με τίποτα. Με το τίποτα. Ξεχάσαμε γρήγορα. Αυτό είναι το πρόβλημα. Ναι. Ότι δεν πρέπει να ξεχνάμε τόσο γρήγορα. Κάναμε πολύ μεγάλες νίκες που είχαμε καιρό να δούμε. Δείξαμε χαρακτήρα. Γέμισε η Μίκρα, ξανά. Γέμισε η Μίκρα. Κερδίσαμε τον ΠΑΟΚ. Με τον Ολυμπιακό ήμασταν. Σχεδόν ήμασταν ένα γύρο έτοιμοι μέσα στη Μίκρα. Όλα αυτά είναι, ας πούμε, είναι το επίπεδο αυτό που λέω, το ένα παραπάνω βήμα που έγινε στην ομάδα φέτος. Αυτό το πράγμα θέλει στήριξη. Του χρόνου να κάνουμε το επόμενο. Ναι. Έτσι χτίζεται, οι ομάδες έτσι χτίζονται. Και ένας τελικός κυπέλου θα φέρει ακόμα περισσότερα πράγματα, θεωρώ. Γενικά. Πριν 3 χρόνια πάλι είχαμε συζητήσει και είχαμε μιλήσει και με έχεις ρωτήσει αυτό. Τι θα ήθελε. Ήταν το αποθυμένο του Γιάννη Ορφανού είναι αυτό, ναι, ένας τελικός. Ναι, ένα τελικό κυπέλου. Είναι μπροστά μας. Μας δίνει τη δυνατότητα. Κοντά, είμαστε κοντά, coach. Είμαστε κοντά. Ακριβώς. Τα παιδιά το θέλουν και νομίζω τώρα είναι στο χέρι μας να το καταφέρουμε. Και να δώσουμε μεγάλη χαρά σε όλους τους οπαδούς του Ηρακλή και σε όλο τον κόσμο του Ηρακλή. Κλείνοντας και να σας ευχαριστήσω, να σας μεταφέρω ένα μήνυμα που έρχεται από φίλο της ομάδος από την Αμερική. Μπράβο στα παιδιά για ό,τι έχουν κάνει ως τώρα. Απλώς όπως λέει, θέλει στήριξη για να προχωρήσουμε και ό,τι βγει στο Final Four, καλώς. Ακριβώς. Υπήρχαν η βοήθεια αυτή που δόθηκε από τα παιδιά. Έχουμε ξανααναφερθεί για τα παιδιά, ναι, από την Αμερική και, ναι, η βοήθεια πόσο σημαντική ήταν τα Χριστούγεννα και για το μετέπειτα. Αυτό όμως θέλει ακόμα περισσότερη στήριξη. Θέλουμε και άλλη στήριξη. Δεν λύθηκαν τα προβλήματα στον Ηράκλειο. Το φωνάζω και το λέω. Δεν λύθηκαν. Η ομάδα δεν, όλη αυτή την περίοδο δεν λειτουργούσε χωρίς προβλήματα. Με τα προβλήματά μας. Άλλο που τα κρατάμε εμείς στεγανά και δεν βγαίνουμε συνέχεια να τα λέμε. Για να δει, θα καταντήσουμε και στο τέλος και γραφική. Ναι, δεν θα σας πιστεύει και κάποιος μετά, σωστά. Θα πάψει κάποιος να σας πιστεύει, να πει πάλι αυτό, λένε, ναι. Ναι, απλώς μην πιστεύει κανένας ότι ήταν όλα ρόδινα και όλα αυτά και... Τεράστια προβλήματα. Στήριξη χρειάζεται, ο κόσμος να μην απογοητεύεται, ο κόσμος να δει την πορεία του Ηρακλή. Εμείς από την πλευρά μας να το υποσχεθούμε ότι θα κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν και ό,τι περνάει από το χέρι μας για να βρεθούμε στον τελικό. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο και ότι θα δώσουμε όχι το 100%, το 110%, το 120% από αυτό που μπορούμε να παίξουμε και αν αυτό είναι αρκετό να προκριθούμε, θα αποκριθούμε. Εύχομαι καλή ξεκούραση και σωματική και πνευματική. Ξεκούραση για μας, αυτό είχα και στα παιδιά, μου έδωσε έστω και για μια μέρα. Ωραία. Ξεκούραση για μας θα είναι από εδώ και πέρα, αυτό είπα. Παιδιά, μια εβδομάδα είναι. Έτσι. Και μετά θα ξεκουραστούμε. Έτσι. Να σφίξουμε τα δόντια. Όλοι πονάμε, όλοι νιώθουμε μια κούραση. Πάμε μια εβδομάδα να δουλέψουμε, να πετύχουμε το μεγάλο στόχο. Θα τα πούμε σύντομα εν ώψη και Ρόδου. Ευχαριστώ πολύ. Okay. Έγινε. Καλό βράδυ. Καλά. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Αυτά λοιπόν από τον Γιάννη Ορφανό που το ξαναλέω προς τιμή του μιλά και στις ήττες. Και έχει σημασία κάποιον να τον ακούμε και στις ήττες. Το τι λέει και πώς τοποθετείται, γιατί στις νίκες πάνω κάτω όλοι τα ίδια λέμε. Μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε και το χορηγό μας, το καφεμάγαζο. Μπείτε και στο καφεμάγαζο.gr να πάρετε τις απαραίτητες πληροφορίες σας. Να πιείτε τα καφεδάκια σας, τα τσαγάκια σας, τα ροφήματά σας. Ό,τι αγαπάτε και τις σοκολάτες, σοκολάβ, πάρα πολλά έχουμε. Ακολουθεί Γιάννης Γιαννούλης, Σταύρος Κόλκας, στην εκπομπή Ντουέτο, στο πρόγραμμα του Λίμπερο 107,4. Ευχές για όμορφο βράδυ, για καλό Σαββατοκύριακο και για νίκες φυσικά στον Ηράκλειο. Να είστε καλά.